Και μια που σας θύμωσα ούτως ή άλλως, να το τερματίσουμε κιόλας, μπας και τελειώσουμε λίγο με το θέμα πεθερές μανάδες κτλ. Η κακιά πεθερά είναι κακιά πεθερά γιατί πρώτα απ' όλα είναι κακιά μάνα. I said what I said. Η κακιά πεθερά έχει ένα παιδί, κόρη ή γιο, που της επιτρέπει να ανακατεύεται στο γάμο του. Που σημαίνει ότι έχει φτιάξει ένα παιδί χωρίς όρια, που δεν μπορεί να θέσει όρια. Το έχει μεγαλώσει με αυτόν τον τρόπο για να μπορεί να καταπατάει τα όρια του όποτε γουστάρει. Και αυτή είναι μια κακή μάνα. Γιατί αν είναι κόρη, την έχει κάνει θύμα και της έχει μάθει ότι δεν πρέπει να βάζει όρια στους άλλους, γιατί αυτοί που σε αγαπάνε μπορούν να καταπατάνε τα όρια σου, οπότε με τον ίδιο τρόπο θα τα καταπατήσει και ο άντρας της και η πεθερά της και δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα, γιατί έτσι την έμαθε η μανούλα της. Όποιος αγαπάει θα κάνει και κλαις. Όποιος αγαπάει είναι συνέχεια πάνω από το κεφάλι σου. Εγώ για καλό σου το κάνω. Αν έχει μεγαλώσει γιο, επειδή συγγνώμη, αλλά έτσι τους μεγαλώνουμε τους γιους τουλάχιστον στην Ελλάδα μέχρι τώρα, η μανούλα του έχει μάθει ότι κανένας άλλος δεν μπορεί να του βάζει όρια και αυτός δεν μπορεί να βάζει όρια στη μανούλα. Γιατί η μανούλα είναι το παν. Γιατί ο γιος για τη μανούλα είναι το πιο σημαντικό εθνικό στον κόσμο. Γιατί αφού τον άντρα της δεν μπόρεσε να τον αγαπήσει και να ζήσει μαζί του έτσι όπως ήθελε, θα φροντίσει να το κάνει στο γιο της. Οπότε δεν είναι δυνατόν ο γιος της να την κάνει πέρα μετά. Γι' αυτό από μικρό τον γαλουχούμε ώστε η μανούλα είναι πάνω απ' όλα, μετά έρχεται ο γιώκας και όλοι οι υπόλοιποι είναι σκουπίδια, οπότε ο γιος μπορεί να βάζει όρια στους άλλους, αλλά όχι στη μανούλα. Σε παρακαλώ πολύ, ώστε να μπορεί η μανούλα να είναι κομμάτι της ζωής του γιου και να κάνει ό,τι γουστάρει και να καταπατά ζωές άλλων, της νύφης της, τα εγγόνια της, τους πάντες. Εντάξει, και ο γιος νιώθηκε λίγο, οκ, μωρέ, εντάξει, τι έγινε. Αυτά. Η κακή πεθερά είναι κακή πεθερά γιατί πρώτα απ' όλα είναι κακή, κάκιστη, εγωίστρια μάνα.